Καλησπέρα, ονομάζομαι Γιασεμί Πέρου. Εκπροσωπώ την Άκτο ως καθηγήτρια του Visual Merchandising. Είμαι εδώ σήμερα για να σας κάνω ένα σεμινάριο για το πώς να σχεδιάζετε, να κατασκευάζετε τη βιτρίνα ενός χαρτοπολίου. Τι εννοούμε με την έννοια Visual Merchandising? Όταν φτάνουμε, περπατάμε στο δρόμο, σταματάμε για να δούμε μία βιτρίνα, τη θαυμάζουμε, μας καλεί στο εσωτερικό, δηλαδή μας κερδίζει, και ως αποτέλεσμα της βιτρίνας, του σχεδιασμού της και της εισαγωγής μας μέσα στον εσωτερικό χώρο, υποκύπτουμε και προχωράμε σε αγορά που είναι το ζητούμενο, η τελική μας, πώς να το πούμε, στόχος. Ναι, ακριβώς, ο σκοπός. Τι σημαίνει Visual Merchandising? Visual είναι το οπτικό. Merchandise είναι το εμπόρευμα, το εμπορεύομαι. Ουσιαστικά μιλάμε για το οπτικό επικοινωνιακά εμπόρευμα. Όλοι πιστεύουμε ότι είναι κάτι πάρα πολύ σύγχρονο, είναι όντως σύγχρονο με τα νέα δεδομένα, με τους νέους κανονισμούς, με τις εικόνες που πληθαίνουν λόγω ανταγωνισμού, λόγω της τεχνολογίας, των μέσων μπορούμε να ενημερωνόμαστε. Δεν είναι όμως τόσο σύγχρονο. Ξεκινάει από πολύ παλιά παραδείγματα που δεν αναφερόντουσαν καν σε αυτό τον όρο το σύγχρονο, όπως είναι για παράδειγμα ο Κρεοπόλης. Ο Κρεοπόλης ήταν, όσο παράλογο και αν φαίνεται, ένας από τους πρώτους visual merchandiser του κόσμου, σύγχρονος. Εξέθετε το προϊόν του. Πριν, δεν ξέρω για όσους ήσταν εδώ και ακούσατε και τον κύριο Παπανικητόπουλο που μίλησε για την έννοια της εμπειρίας, ήταν ο πρώτος που εξέθετε, μπορούσες να δεις, να διαλέξεις το προϊόν και παράλληλα με την έκθεση στη βιτρίνα συνδύαζε το στόκ του, την αποθήκευση στο ίδιο σημείο. Μιλάμε για την ημερήσια κατανάλωση πάντα. Κάτι το οποίο σήμερα δεν συμβαίνει. Υπάρχει βιτρίνα, μπαίνω, βλέπω, υπάρχουν κάποια πράγματα εκτεθειμένα και όλα τα υπόλοιπα βρίσκονται στο πίσω μέρος. Δεύτερο ίδιο παράδειγμα που υπάρχει καθημερινά μπροστά μας, είναι ο Ανθοπόλης. Ο Ανθοπόλης έχει συνδυάσει άλλο ένα στοιχείο, που είναι οι αισθήσεις μας. Θα μιλήσουμε πάρα πολύ εδώ για την έννοια της εμπειρίας, την έννοια της αφής, το βίωμα, το πώς αρχίζω και μπορώ να πάω και όχι μόνο να διαλέξω γιατί με βολεύει χρωματικά ή γιατί κάτι είχα στο μυαλό μου, αλλά οι μυρωδιές θα με συνεπάρουν, θα μπω, θα μείνω μέσα, θα βιώσω όλο το συναίσθημα που μου δίνουν τα χρώματα και οι αισθήσεις που προκύπτουν και από εκεί θα προβώ σε αγορά. Και θα έχω να το θυμάμαι. Και την αγορά μου, ακόμα κι αν εδώ δεν μιλάμε για ένα τόσο εμπορικό κομμάτι, λόγω των αισθήσεων, της μυρωδιάς στο σπίτι μου, θα προκύπτει ξανά και ξανά και θα θέλω να πάω και να ξαναπάω. Τρίτο παράδειγμα του παρελθόντος και σύγχρονο, ο κουρέας. Παροχή υπηρεσιών και visual merchandising στον ίδιο ταυτόχρονο χρόνο. Όλοι ξέρουμε τα παλιά και ακόμα και σήμερα τα κουρεία και τα κομμωτήρια, τα οποία έχουν ένα μεγάλο τζάμι, είναι η βιτρίνα του καταστήματος εντός εισαγωγικών, η οποία τι κάνει, φέρνει κοντά τον πελάτη, έτσι ώστε να προκαλέσει τον υποψήφιο θεατή να μπει μέσα και να τον κερδίσει ουσιαστικά. Θα δούμε ότι αυτή η τακτική, αυτή η τεχνική, η οποία είναι τον έλκει μέσα από το live performance, από αυτό που βλέπει ζωντανά τι συμβαίνει μέσα στο χώρο, πόσο σημαντική γίνεται αυτή τη στιγμή για τα χαρτοπολία και για τα βιβλιοπωλεία. Ποια είναι η δουλειά του visual merchandiser? Είναι να δημιουργήσει δυνατές εικόνες, να εκθέσει τα εμπορεύματα και ακολουθώντας πάντα τη φιλοσοφία της επιχείρησης, είτε μιλάμε για ένα brand name το οποίο εκπροσωπούμε, είτε μιλάμε για πάρα πολλά προϊόντα, άρα ακόμα πιο δύσκολο εκεί να τα εκθέσουμε και να ακολουθήσουμε συνολικά τη φιλοσοφία των επιχειρήσεων που εκπροσωπούμε, να έλξουμε τον καταναλωτή, να δημιουργήσουμε ένα βίωμα, μία εμπειρία και με τελικό στόχο, που αυτό είναι το α και το ω, γιατί τελειώς δεν πάμε πουθενά, είναι να αυξήσουμε τις πωλήσεις μας. Τα βήματα. Τα βήματα
είναι πρώτο βήμα η περιγραφή μιας ιστορίας. Τι θέλουμε να πούμε? Πρέπει να τον τραβήξουμε, να δημιουργήσουμε ένα μήνυμα, να τραβήξουμε τον θεατή, αυτόν που περνάει στο δρόμο, με μία ιστορία. Αυτό τι σημαίνει? Πρέπει να δημιουργήσουμε ένα κόνσεπτ, ένα σενάριο, κάτι που να γίνεται σαφές. Να βρούμε ένα θέμα, μία ατμόσφαιρα να δημιουργήσουμε, η οποία προσαρμόζεται και βασίζεται και ανάλογα με τις εποχές του χρόνου, προφανώς, και μέσα σε αυτό το θέμα και στο σενάριο που θα σκεφτώ, θα έρθουν πρωταγωνιστικά να τοποθετηθούν τα προϊόντα μου. Η ιδέα που θα έχω πρέπει να διαφοροποιείται οπτικά από όλα τα δεδομένα και τα πράγματα που έχουμε μάθει να βλέπουμε. Πρέπει να διαφοροποιείται, να μου προτείνει κάτι διαφορετικό. Υπάρχουν πολλές μέθοδοι που θα τις δούμε αναλυτικά, για να μπορώ να έλξω τον καταναλωτή, όχι μόνο γιατί του προσφέρω κάτι διαφορετικό σε επίπεδο προϊόντος, αλλά και σε επίπεδο εικόνας. Πρέπει η ιδέα μου να εκφράζει το νόημά της όταν την εφαρμόζω και να είναι ξεκάθαρη, να είναι συνεπής η πράξη μου, η κατασκευή μου, η τελική, με το σενάριο που θέλω να δημιουργήσω. Παράδειγμα, Αγίου Βαλεντίνου. Όλοι προσαρμόζουν τις βιτρίνες τους στη γιορτή τη συγκεκριμένη. Μην τοποθετούμε μόνο κόκκινου χρώματος προϊόντα. Είναι το συνηθισμένο, είναι αυτό που περιμένει οποιοσδήποτε να δει. Βάλτε, για παράδειγμα, ραγισμένες καρδιές και απλώστε κόλλες, σελοτέιπ, σειραπτικά. Προωθήστε τα προϊόντα σας με μια τελείως διαφορετική λογική από αυτή που θα περίμενε ο άλλος μόνο κόκκινες κρεμασμένες καρδιές ή ένα χρώμα συμβατό. Θα μπορούσαν να είναι άλλα, να είναι μαύρα, να είναι κίτρινα, να είναι πράσινα, να είναι μπλε. Το μήνυμα όμως να περνάει σαν μια ξεκάθαρη ιστορία. Συμπληρώστε την ιστορία σας με ένα μήνυμα. Πλέον υπάρχουν οι εκτυπώσεις με βινίλιο, τα αυτοκόλλητα. Όλα αυτά είναι εργαλεία που πρέπει να μάθουμε να τα χρησιμοποιούμε και μας βοηθάνε στο να κάνουμε ξεκάθαρο το νόημα του σεναρίου που έχουμε εφεύρει. Μιλάμε λοιπόν για το κόνσεπτ. Το κόνσεπτ έχει 3 στάδια. Το πρώτο στάδιο είναι να αναλύσουμε τις νέες τάσεις, τα λεγόμενα trends. Να κάνουμε έρευνα, συνολικά έρευνα για το τι υπάρχει, τι κατασκευάζεται, ποιες είναι οι ιδέες που μέσα από το ίντερνετ, που πρέπει να γίνει βασικό μας εργαλείο αυτή τη στιγμή. Όσο όμως πρέπει να ερευνήσουμε την εταιρική ταυτότητα των προϊόντων, το brand identity που θα προωθήσουμε, ποιο είναι το προϊόν μου, ποια είναι η ιστορία του. Χαρακτηριστικό παράδειγμα έχει σχέση με την Nike, ας πούμε, που λένε για να την προωθήσει αθλητικά είδη. Θέλω ο πελάτης μου να υιοθετεί έναν αθλητικό υγιεινό τρόπο ζωής. Δηλαδή, η βιτρίνα μου δεν θα προσαρμοστεί για αυτόν που θα θέλει απλώς να πάει να πάρει ένα ζευγάρι αθλητικά, αλλά για αυτόν που θέλει όλη του η ζωή να είναι υγιεινή, να περιέχει τον αθλητισμό, τις αρχές, τα ιδεώδη του αθλητισμού. Πρέπει να ακολουθούμε όλη τη φιλοσοφία. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, συνδυάζουμε την έρευνα και της εταιρικής ταυτότητας, αλλά και του πελατειακού προφίλ. Σε ποιον αναφέρομαι, για ποιον θα σχεδιάσω τη βιτρίνα μου, πού απευθύνομαι, τι θέλει, τι αναζητάει, τι του λείπει, τι χρειάζεται, τι περιμένει να δει. Πρέπει να σκεφτούμε ουσιαστικά πώς θα προσεγγίσουμε τον πελάτη μας. Και όχι μόνο τον πελάτη ο οποίος μας γνωρίζει ή είναι καθορισμένος. Δηλαδή, γνωρίζουμε ότι τη σχολική περίοδο θα έρθουν τα παιδιά να πάρουν πράγματα. Πέρα από αυτό όμως, τι άλλος κόσμος μπορεί να μπει στο κατάστημα, πώς μπορεί να σκεφτώ τις ανάγκες του και να τον τραβήξω μέσα στο κατάστημά μου, ακόμα και την περίοδο που θα σκεφτεί θεωρητικά ότι δεν χρειάζεται κάτι. Trends. Τι είναι οι επιρροές, είναι οι τάσεις που κυριαρχούν στην αγορά, στο διεθνή χώρο, γι' αυτό μιλάμε για διαρκή ενημέρωση. Πρέπει να τις αναλύουμε, να τις κατανοούμε, να τις γνωρίζουμε, να ενημερωνόμαστε συνεχώς και είναι αναγκαίο για τους λιανοπολιτές, για τους σχεδιαστές, για τους διακοσμητές. Οποιονδήποτε ασχολείται και θέλει να έχει σχέση με το δημιουργικό κομμάτι του καταστήματός του, πρέπει να είναι ενημερωμένος. Μην ξεχνάτε ότι πλέον μιλάμε για τη βιτρίνα. Η βιτρίνα μου όμως έχει αντίκτυπο και στο εσωτερικό και εγώ θα πρέπει να προσέχω
ως λιανοπολιτής, όχι μόνο να είμαι συνεπής ως προς το να έχω μια περιποιημένη και εντυπωσιακή βιτρίνα, αλλά αυτό που θα προσπαθήσω να πουλήσω στον πελάτη, να το ακολουθώ σαν φιλοσοφία και σαν σχεδιασμό και μέσα στο κατάστημα. Είναι δύο πράγματα τα οποία είναι αλληλένδετα, δεν μπορούν να λειτουργήσουν ξεχωριστά. Μιλάμε λοιπόν για τα trends, τα οποία είναι ουσιαστικά όλα τα στοιχεία είναι επίκαιρα, αλλά μην ξεχνάμε είναι και εφήμερα. Δεν μπορούμε να ενημερωθούμε φέτος για το ποια θα είναι τα χρώματα που θα κυριαρχήσουν, έτσι ώστε να μπορέσουμε να συντονιστούμε και την επόμενη χρονιά να πω τι έχω από πέρυσι, ας βάλω πάλι αυτό. Προφανώς θα επαναχρησιμοποιήσω κάποια πράγματα, γιατί μας ενδιαφέρει, ειδικά στην Ελλάδα, ειδικά στην εποχή μας, η έννοια του low budget. Είναι αυτό με το οποίο θα πρέπει να γίνει φιλοσοφία στον τρόπο σκέψης και δημιουργίας μας από εδώ και πέρα. Όμως, πρέπει να υπάρχει και το στοιχείο της καινοτομίας. Παράδειγμα, και αυτά εδώ όλα τα sites θα τα βρείτε στο link της Acto, στο Facebook, και αν τυχόν έχετε και κάποιες άλλες απορίες μπορείτε να ενημερώσετε, να σας δώσουμε και άλλα websites. Ένα από τα πιο σημαντικά είναι η Pantone. Είναι, αν τα γνωρίζετε, είναι τα χρωματολόγια, οι παλέτες κατά βάση, τις οποίες χρησιμοποιούν οι γραφίστες. Εν προκειμένου είναι η εταιρεία η οποία σε συνεργασία με το χώρο της μόδας, με το χώρο των επίπλων, με το χώρο των βιβλίων, των χαρτικών ειδών, όλα συντονίζονται και κάθε χρόνο βγάζουν μία καινούρια παλέτα ανασεζόν που αναλύουν τα χρώματα που είναι της μόδας. Όπως λέμε, είναι η σύγχρονη τάση. Εκεί μέσα, αν θέλετε να κάνετε έρευνα, θα βρείτε πάρα πολλές πληροφορίες σε κάθε εξάμηνο για να ανανεώνετε τη λογική σας για το σχεδιασμό της βιτρίνας.